Σας παιδιά, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Όπως ξέρετε είμαι hacker. Εγώ hacker το links. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ο hacker επειδή είναι πολύ σπαστικός και πολύ ηλίθιος και δεν απαντάει ποτέ στα μηνύματά μου όταν ήμασταν φίλοι παλιά. Να ξέρετε ότι δεν απαντάει πάρα πολύ σε πολλά μηνύματα, σε διάφορα και σε κεντρικά μηνύματα που μπορεί να προσβάλλουν καρκίνο στα αυτιά. Επίσης, θα ήθελα να σας πω ότι είμαι 21 χρονών και έχω πάει Λύκειο, ήδη έχω περάσει το πανεπιστήμιο και έχω πάει το στρατό. Και τώρα κάνω τσιγάρο και είμαι πολύ μεγάλος ας πούμε, για να κάνω τσιγάρα. Θα ήθελα να πω λίγο στο Lynx κάτι. Lynx, είσαι πολύ φλόρος, βλάκας, ηλίθιος, απαντάς όλα τα μηνύματα γιατί δεν ξέρω. Μην νομίζετε ότι με λένε Jim Super επειδή με λένε Jim Super, δεν είμαι 21 χρόνων παιδιά, να ξέρετε ότι όποιος μου απαντήσει σε κάνα μήνυμα και με βρει και με προσβάλλει σε κάναν άλλον τρόπο ή σε κάναν άλλον βιασμό, παίρνω αστυνομία, ασθενοφόρο, ας και γίνει τίποτα. Και εσύ Links, θα τα δούμε την άλλη φορά φίλε, εντάξει. Άντε bye, ελάνια.